Αστρίδε κοντέψαμε. Στείλαμε το... Περιμένετε ρε. Eagle, wait. I have to take snake back. Περιμένετε ρε παιδιά, περιμένετε. Κάναμε τα ούλα. Λοιπόν, είναι τα πιάμε τούτη γιατί πριν έφερα μου άλλα πράγματα. Πιάμε τα εργαλεία μας. Τι κάνεις εσύ είναι, πίσω που δάμε. Πότε μου τις κόμπες. Where? Εντάξει και βουτώ. Big? Dog make noise. Just Yes. come and see it in pool already. Έλασε ο σύλλος. Μάνα μου ρε παιδιά, κόμπρα. King Cobra. King Cobra. King Cobra, yes, King Cobra. Crazy, eh? Ναι, big, 3 meter. Βάλετε σούβλα, βάρτε σούβλα. Έλα ρε, Eagle. Εντάξει, you know, from here. Εντάξει. Not... Okay. Πείτε μου να βάλω παπούτσια, ήταν με παντόφλες, αλλά τον ζω παιδιά, δεν δουλεύκεται με παντόφλες. Έπαιζε μέσα στο νερό και δεν μπορεί να έρθει πάνω. Περίμενε τώρα. What? Και θέλω να πιέσω μέσα με τίποτα. Τρία μέτρα, η κουβέντα που λέμε 3 μέτρα μέσα στο νερό, άσυλα, 3 μέτρα μέσα στο νερό. Άρα από την καημένη. Νομίζω η αλήθεια ότι άλλον οι μαύρες, άλλον τούτες. Το σε δίμαστε, Τώρα έκαναν μπάνιο. Παιδιά, μιλούμε είναι που τα πιο ωραία ζώα. Και όσα χρόνια για δουλεύω μαζί τους, ειλικρινά, δεν πάγουν να με εντυπωσιάζουν τα ζώα. Λοιπόν, είπαμε, έλα Eagle, come so they can hear me. Λοιπόν, παιδιά, οι βασιλικές οι κόμπρες είναι το μεγαλύτερο τελειώσιο της Ασίας. Εντάξει, μπορεί αυτές τα θηλυκά μπορεί να φτάσουν τα αρσενικά τα 6 μέτρα. Εντάξει, ένα ζώο το οποίο
όταν απειληθεί υψώνεται περίπου στον άντριο του κορμιού του, εντάξει, μπορεί να σηκωστεί κι άλλον πάνω αν θέλει, για να μπορέσει να φοητσάσει τον εχθρό, για να τον κάνει να τραβεί προσφυγή, εντάξει. Τώρα βλέπει ότι δεν μπορεί να φύγει από κοντά μας, άρα να σταθεί, να σηκωστεί πάνω και να κάνει τον ήχο που κάνει τον απειλητικό, όπως κάνουν οι φίνες ή οι κοταλίες, απλά από φυσά, για να με προειδοποιήσει ότι ξέρεις, φύγε, ας με να συνεχίσω. Εννοείται, έχω πολλά χρόνια εμπειρία με τα ζώα παιδιά, εντάξει, δεν είναι κάτι που το κάνει οποιοσδήποτε. Έχει πάνω από 30 χρόνια που ασχολούμαι με το είδος. Συγκεκριμένο είναι ο βασιλιάς. Να πούσουν να κουραστεί πρώτος, δεν ξέρω. Έλα, έλα. Μπορεί να εκλακρίσει. Λοιπόν, να πούμε παιδιά ότι οι βασιλικές κόμπρες μπορούν να εντοπίσουν κίνηση στα 100 μέτρα. Εντάξει, βλέπουν πολλά καλά, πάρα πολλά καλή όραση. That's how I form you. Πού να πάεις? Έχετε Λουί, θα δοκιμάσω γιατί είναι δύσκολο. Αλλά, άστε να έρθει κοντά. Πρέπει να κουραστεί, να την πιάμε. Έλα. Φοβούνται, θέλουν να φύγουν. Δείτε από κοντά, ας την πήξω κοντά. Give me my phone. Εντάξει, ελάτε να δείτε έναν που θωρώ, βλέπετε. Θέλετε σιτάρους? Να μου θέλετε. Έλα. Take my phone.
Okay. Nothing. Εντάξει. Έτσι τις γελάς. Bring me back. Πρέπει να τις γυρίσεις, να τις γελάσεις και να πιάσεις. Εντάξει, κάνω σωστόν παιδιά. Έχει τα δόντια, δηλητήριο εδώ με. Λοιπόν, περιμένετε. Όχι ο φίλος μας εδώ. Μάλλον λέει. Έλα, hold, telephone. Give me back. Sneak back. Πήγαινε μέσα. Εντάξει, είπες και ακόμα έχω το νομίζω. Με τις κόμπρες. Αλλά αν το έχω με τους λιμπούρους και λαγκάφκια. In the rope. Χασάνου. Finish. Επάτησα μια αγκάθαν όμως. Δεν έχετε παραπονό. Νομίζω ότι πάλι μπάλε. Θα να κάνω και καμιά βουθιά μες στην πισίνα. Κάτσε. Δεν να που μπήκε μες στο πόη. Ούτε φορείς παπούτσια, αλλά και παπούτσια να φορούν το πράγμα, δεν το γρήτωνα. Υπομονή. Λοιπόν ρε παιδιά, είπαμε τα live που βλέπετε είναι sponsor by Reptile Jungle, εντάξει, τις πούγκας μας. Λοιπόν, γι' αυτόν είπαμε, αν κάποιος θέλει να μπει χορηγός, να μπει sponsor, μπορεί πολλά εύκολα, έχει χιλιάδες τα views, πάρα πολλά τα comments, μπορεί να μας στείλει μήνυμα και να μπει χορηγός και να ακουστεί και να παίξει τη διαφήμιση του παντού. Λοιπόν, προς το παρόν, Reptile Jungle. Εντάξει, είμαστε κλειστοί σήμερα, Σαββατοκυριακά, Παρασκευή, Σαββατομονάνιουμε, γι' αυτό μπαίνετε από το μαγαζί να δείτε τα ζώα. Λοιπόν, τα φιλιά μου, παιδιά, καλή συνέχεια, καλό 15 Αυγούστου, να ζήσουμε όσοι γιορτάζουν ξανά. Και θα τα πούμε, καλές σούβλες, δακάτω έχουμε σούβλα να μπορούμε να κάνουμε, να την ευκάλουμε με ό,τι βρούμε. Εντάξει, μάλλον κακή εύση μας τώρα σήμερα. Λοιπόν, τα φιλιά μου, καλή συνέχεια να έχετε, παιδιά. Εντάξει, αρκετά μεγάλο φίδι, 3 μέτρα κινκόμπρα, και λίγο πράγμα. Λοιπόν, τσάου σας, καλά περάσετε. Bye.